Το ξενοδοχείο Βερενγκάρια βρίσκεται χτισμένο στο ορεινοχωριό Πρόδρομος, στο Τρόδος της Κύπρου. Ο οραματιστής και αρχικός ιδιοκτήτης του ξενοδοχείου Βερενγκάρια ήταν ο Ιωάννης Κόκκαλος. Βρισκόμαστε έξω από την πρόσωψη του ξενοδοχείου Βερενγκάρια, το οποίο ο αρχιτέκτονας ήταν ο Βρετανός Walter Henry Clark, ο οποίος για ένα χρονικό διάστημα έμενε στην Κύπρο. Το ξενοδοχείο ξεκίνησε την ανέγερσή του το 1928 και τελείωσε το 1931, με τα εγγένειά του να πραγματοποιούνται στις 10 Ιουνίου του 1931. Το ξενοδοχείο πήρε το όνομά του από την πριγκίπισσα της Ναβάρας Βερενγκάρια μετά τον γάμο της με τον Ριχάρδο τον Λεοντόκαρδο, όπου έγινε πλέον βασίλισσα της Αγγλίας και της Κύπρου ταυτόχρονα. Ο γάμος τους πραγματοποιήθηκε στη Λεμεσό της Κύπρου και έτσι ονόμασαν το ξενοδοχείο Βερενγκάρια προς το γεγονός αυτό. Μονοπάτια της φύσης, γήπεδα ποδοσφαίρου και αντισφαίρησης, πλαισιωμένα από πεύκα, παιδότοπους, επαιτειακές εκδηλώσεις, κονσέρτα αλλά και θεατρικές παραστάσεις, καθιστούσαν το ξενοδοχείο Βερενγκάρια ως ένα μεγάλο και σημαντικό πολιτιστικό κέντρο που όμοια του ελάχιστα υπήρχαν. Ευγενείς, πλούσιοι, αυτοκράτορες και βασιλιάδες επέλεγαν το Βερενγκάρια για τις διακοπές τους, και τις καλοκαιρινές αλλά και τις χειμερινές, και αυτό λόγω της χλειδής που επικρατούσε σε όλο το ξενοδοχείο. Πολυτελέστατο ξενοδοχείο, λέγεται ότι και τα χεροπίνωνα που σε επίπεδο έχουμε ανοιξέλει για το ράνι, δερασιμένη. Από τα μπαλκόνια των δωματίων μπορεί να διακρίνει κάποιος την ψηλότερη κορυφή της οροσειράς του Τροόδους, τον Όλυμπο. Επίσης, αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στο δωμάτιο που διέμενε ο βασιλιάς της Αιγύπτου Φαρούκ με τη συνοδεία του, οι οποίοι ήταν 50 μέχρι και 100 άτομα. Και οι πρώτοι Έλληνοι που ήρθαν στο ξενοδοχείο ήταν ο βασιλιάς Φαρούκ της Αιγύπτου και ο πρόεδρος του Ισραήλ Εζέρ Βάισμαν. Πολλοί ήταν οι μύθοι που αφορούσαν το ξενοδοχείο Βερενγκάρια. Ένας από αυτούς έλεγε ότι μια νεαρή κοπέλα, όταν ήρθε στην Κύπρο για διακοπές, έμεινε στο ξενοδοχείο Βερενγκάρια, αλλά σε μια άτυχη στιγμή έπεσε στην πισίνα και πνίγηκε. Αυτό είχε ως αποτέλεσμα να εμφανίζεται η σιλουέτα της κάθε βράδυ στο καθαρό νερό της πισίνας και να γίνεται εμφανής από όλους τους επισκέπτες του ξενοδοχείου. Ένας άλλος μύθος έλεγε όταν ένα νεαρό ζευγάρι πλούσιο ήρθε και έμεινε στο ξενοδοχείο Βερενγκάρια, λόγω του ότι η γυναίκα ήταν πάρα πολύ άρρωστη, πέθανε με αποτέλεσμα ο άντρας της να την θάψει σε ένα από τα δωμάτια του ξενοδοχείου. Όμως, λόγω της στεναχώριας του δεν άντεξε χωρίς τη γυναίκα του και ο ίδιος έπεσε από τον δεύτερο όροφο του ξενοδοχείου και αυτοκτόνησε. Αυτό είναι ένας μύθος, όπως μας είπε και ο κοινοτάρχης του προδρόμου κ. Ανδρέας Αυγουστής. Έτσι φαντάσματα δεν υπάρχουν. Δεν υπάρχουν, έτσι πράγματα δεν γίνεται να υπάρχουν. Και αυτά που λένε είναι όλα μύθοι. Άρα θέλετε να μας πείτε ότι κανένας από τους μύθους δεν ισχύει, δεν είναι πραγματικό? Κανένας από τους μύθους. Τη δόξα και επιτυχία που γνώρισε το Βερενγκάρια από την πρώτη στιγμή της λειτουργίας του και συνέχισε να έχει για πολλές δεκαετίες, δυστυχώς με το πέρασμα των χρόνων δεν κατάφερε να τη διατηρήσει, αφού το ξενοδοχείο άρχισε να παραγμάζει και σιγά σιγά έκλεισε. Το 1984 ο ΚΟΤ ανέστειλε την άδεια λειτουργίας του και έκτοτε δεν λειτουργήσε ξανά. Το άλλοτε στολίδι βουνών της Κύπρου, το καμάρι των ξενοδόχων, το σπίτι των θεών άρχισε να χαράζει ευθύνουσα πορεία χρόνο με το χρόνο. Σήμερα το ξενοδοχείο έχει μείνει στην ιστορία σαν το στοιχειωμένο ξενοδοχείο της Κύπρου, αφήνοντας στο μυαλό του καθενός να βγάζει τα δικά του συμπεράσματα.